Ναι, μεγάλη. Ας το πάρουμε μόνο που το πότισμα. Παλιά ποτίζαμε καναλιανία το νερό και σιωνώνετουν ή με τα λάστιχα. Πλέον τώρα ειδικά με τον drip irrigation, το οποίο να πούμε ότι ξεκίνησε και από την Κύπρο ειδικά, το micro drip irrigation. Έχουμε φτάσει σε πολλά ψηλά επίπεδα εξοικονόμησης νερού και όχι μόνο εξοικονόμησης αλλά και πιο αποτελεσματικού ποτίσματος όσον αφορά τα φυτά. Είναι πολλά πιο εύκολο και διαχειρίσιμο για ένα δέντρο και χρήσιμο να παίρνει το νερό του σιγά σιγά και μπορούμε να υπολογίσουμε και τις ποσότητες πλέον ανάλογα με το κάθε σύστημα που έχουμε με τον drip irrigation. Τα σταγόνες έχει αυτορυθμιζόμενες, έχει ρυθμιζόμενες στο χέρι, έχει fix που σου λέει ότι τα σταγόνα να σου δώσει τόσα λίτρα την ώρα. Άρα ξέρεις ότι αν το όριμο μου το δεντρό, γιατί τούτη είναι μια δουλειά που κάνουμε, ότι υπολογίζουμε που πριν έναν όριμο δεντρό ανάλογα με το τι είδος δεντρό είναι, πόσο νερό χρειάζεται το χρόνο και σε τι συχνότητα. Άρα υπολογίζουμε ότι όταν να κάνουμε την γραμμή μας και να ποτίσουμε το δεντρό, πόσες σταγόνες να βάλουμε και πόσα λίτρα να δώσουμε. Και βασικά θα με έρθω σε ένα άλλο θέμα που μιλούσαμε πριν για το νερό, ότι το πόσα δέντρα να βάλουμε, βάλουμε δέντρα και στραγγερεύουμε το νερό να το ποτίσουμε. Βάλουμε δέντρα και λαχανικά ή οτιδήποτε πλάστηση ανάλογα με το νερό που έχουμε. Αν το νερό μας είναι 10 λίτρα, να βάλουμε τα δέντρα που αντιστοιχούν για 10 λίτρα. Εν μπορείς, ειδικά στα πρώτα 2 χρόνια της ζωής τους, κάποια φυτά ή δέντρα που θέλουν το νερό για να εγκαθιδρυθούν, να μην τους το δώσεις. Μετά μπορείς σταδιακά να τρενάρεις και να κόφκεις τις ποσότητες σε συγκεκριμένα πράγματα βέβαια, αλλά πρέπει να ξέρεις τι κάνεις, πρέπει να ξέρεις που πριν τι νερό έχω, τόσα δέντρα να βάλω. Δεν θα βάλω 100 δέντρα και να περιμένω να τα ποτίσω με ένα ποτήρι νερό. Και επίσης θα έρχομαι στις διατρήσεις. Η διάτρηση, η χρήση των διατρήσεων έπρεπε να είναι η τελευταία λύση που έχουμε. Για τον λόγο ότι συνήθως ειδικά κάτω από τα 300 πόθηκια, τα νερά που χτυπούμε όσο πιο βαθιά πάμε ονομάζονται fossil water. Δηλαδή είναι νερό που δεν αναπληρώνεται. Κάτω από 300 πόθηκια πολλά δύσκολο να αναπληρωθεί ο υδροφόρος οριζόντας όσον και να βρέξει. Πολλές φορές γιατί έχει πετρώματα, οτιδήποτε, αλλά εκείνο το νερό που τραβούμε πάνω μπορεί να είναι που 4, 6, 10 χιλιάδες χρόνια, νερό που παγιδεύτηκε ακόμα και εκατομμύρια χρόνια πριν όταν δημιουργήθηκε ο πλανήτης. Και το νερό όταν τέλειωσε. Άρα πρέπει να είναι η τελευταία μας λύση. Γι' αυτό πάμε συλλογή των βρόχινων, καθαρισμός των γκρίζων νερών, επαναχρησιμοποίηση που είναι μεγάλων κεφάλαιων στην περμακουλτούρα, το να επαναχρησιμοποιούμε. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολλά προσεκτικοί όταν σκεφτούμαστε για νερό. Ειδικά σε μια χώρα όπως την Κύπρο που πάμε που semi-arid σε arid πολλά σύντομα. Arid σημαίνει Ορδανία, Λίβανος, Σαουδική Αραβία, Μέση Ανατολή, έρημος. Άρα πρέπει να προσέχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να κάνεις ειδικά τα τελευταία χρόνια αλλάξε μας πάρα πολλά τον τρόπο που δουλεύουμε και ευκόλυνε μας. Τόσο και στη μελέτη, την κλιματική μελέτη, τη μορφολογία, τις ροές των νερών, δηλαδή τούτα όλα τώρα με τους δορυφόρους, με τα GIS, με τα drones, με τα διάφορα software, τα τρισδιάστατα κλπ. Η χρήση του υπολογιστή πριν σχεδιάζαμε στο χέρι. Τώρα όχι μόνο απλά σχεδιάζουμε δυσδιάστατα τους χάρτες μέσα στο υπολογιστή, σχεδιάζουμε τρισδιάστατα με μάλιστα μακροπρόθεσμη projection, πώς το λέμε, βλέπουμε σε βάθος χρόνου πώς θα εξελιχθεί το οικοσύστημα. Σαν simulation δηλαδή. Είναι simulation βασικά,
Και βλέπουμε ότι στα 2 χρόνια τα δέντρα είναι τόσα, στα 3 χρόνια είναι τόσα κλπ. Και βλέπει ο κόσμος, ο πελάτης ας πούμε, στο βάθος χρόνου πώς να εξελιχθεί όταν ολοκληρωθεί και ο σχεδιασμός και όταν αρχίσουν να δουλεύουν συνεργιστικά. Όπως είπαμε ότι η περμακουλτούρα βασίζεται στη συνέργεια και στις συμβιωτικές σχέσεις μεταξύ όλων των στοιχείων της που υπάρχουν σε ένα φυσικό οικοσύστημα, το δέντρο με το πουλί, με το ζώο, με το μύκητα, με τα πάντα. Έτσι να εξελιχθεί και το οικοσύστημα και να το δούμε σε βάθος χρόνου και να μπορέσουμε να επιτύχουμε τον σκοπό του αφού δουλέψουν συμβιωτικά και συνεργιστικά όλα τα που σχεδιάσαμε. Και πάντα επιστρέφουμε πίσω ακόμα και στην παρακολουθώντας συνέχεια και αξιολογούμε τι έπιε καλά, τι έπιε λάθος. Μπορεί να αλλάξουμε κάτι, να μετακινήσουμε κάτι, να ακυρώσουμε κάτι, να κάνουμε κάτι καινούργιο. Σημαντικό, η παρατήρηση είναι ένας κύκλος που είναι συνεχές όπως η ζωή. Η αυτοματοποίηση θεωρείται κομμάτι της περμακουλτούρας? Ναι, σίγουρα. Και στο πότισμα και στους αισθητήρες που έχουν γίνει για να παρακολουθούν την υγεία των φυτών, στις μετρήσεις υγρασίας, στο χώμα, στο pH του χώματος. Πάρα πολλοί τομείς και όσο πιο πολλά πάμε τόσο πιο πολλά αναπτύσσεται η τεχνολογία και υποστηρίζει το πράγμα κάνοντας πιο εύκολη και τη δουλειά τη δική μας σαν σχεδιαστές αλλά προπαντών των αγροτών. Και που για μέ έχουμε μια βάση η οποία αρχίζουν και φτιάχνουν καινούργια δεδομένα, άρα καινούργιες μελέτες, καινούργια κατανόηση για το πράγμα που βρίσκεται γύρω μας, για τον πλανήτη και τα οικοσυστήματα, και μπορούμε να αντιμετωπίσουμε επίσης καλύτερα και τις προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής. Θεωρείτε ότι υπάρχει εξοικονόμηση πόρων με τη χρήση της τεχνολογίας? Ναι, μεγάλη. Ας το πάρουμε μόνο που το πότισμα. Παλιά ποτίζαμε καναλιανία το νερό και χιονώνεται ή με τα λάστιχα. Πλέον τώρα ειδικά με τον drip irrigation, το οποίο να πούμε ότι ξεκίνησε και από την Κύπρο ειδικά, το micro drip irrigation, έχουμε φτάσει σε πολλά ψηλά επίπεδα εξοικονόμησης νερού και όχι μόνο εξοικονόμησης αλλά και πιο αποτελεσματικού ποτίσματος όσον αφορά τα φυτά. Είναι πολλά πιο εύκολο και διαχειρίσιμο για ένα δέντρο και χρήσιμο να παίρνει το νερό του σιγά σιγά και μπορούμε να υπολογίσουμε και τις ποσότητες πλέον ανάλογα με το κάθε σύστημα που έχουμε με τον drip irrigation, τις σταγόνες, έχει αυτορυθμιζόμενες, έχει ρυθμιζόμενες στο χέρι, έχει fix που σου λέει ότι τα σταγόνα να σου δώσει τόσα λίτρα την ώρα. Άρα ξέρεις ότι αν το όριμο μου το δέντρο, γιατί τούτη είναι μια δουλειά που κάνουμε, ότι υπολογίζουμε που πριν έναν όριμο δέντρο ανάλογα με το τι είδος δέντρο είναι, πόσο νερό χρειάζεται το χρόνο και σε τι συχνότητα. Άρα υπολογίζουμε ότι όταν να κάνουμε την γραμμή μας και να ποτίσουμε το δέντρο, πόσες σταγόνες να βάλουμε και πόσα λίτρα να δώσουμε. Και βασικά θα με έρθω σε ένα άλλο θέμα που μιλούσαμε πριν για το νερό, ότι το πόσα δέντρα να βάλουμε, βάλουμε δέντρα και στραγγερεύουμε το νερό να το ποτίσουμε. Βάλουμε δέντρα και λαχανικά και οτιδήποτε βλάστηση ανάλογα με το νερό που έχουμε. Αν το νερό μας είναι 10 λίτρα, να βάλουμε τα δέντρα που αντιστοιχούν για 10 λίτρα. Εν μπορείς, ειδικά στα πρώτα 2 χρόνια της ζωής τους, κάποια φυτά ή δέντρα που θέλουν το νερό για να εγκαθιδρυθούν, να μην τους το δώσεις. Μετά μπορείς σταδιακά να τρενάρεις και να κόφκεις τις ποσότητες σε συγκεκριμένα πράγματα βέβαια, αλλά πρέπει να ξέρεις τι κάνεις, πρέπει να ξέρεις που πριν τι νερό έχω, τόσα δέντρα να βάλω. Δεν θα βάλω 100 δέντρα και να περιμένω να τα ποτίσω με ένα ποτήρι νερό. Και επίσης θα έρχομαι στις διατρήσεις. Η διάτρηση, η χρήση των διατρήσεων έπρεπε να είναι η τελευταία λύση που έχουμε.
Για τον λόγο ότι συνήθως, ειδικά κάτω από τα 300 πόθηκια, τα νερά που χτυπούμε όσο πιο βαθιά πάμε ονομάζονται fossil water. Δηλαδή είναι νερό που δεν αναπληρώνεται. Κάτω από 300 πόθηκια πολλά δύσκολο να αναπληρωθεί ο υδροφόρος ορίζοντας, όσον και να βρέξει. Πολλές φορές γιατί έχει πετρώματα, οτιδήποτε. Αλλά εκείνο το νερό που τραβούμε πάνω μπορεί να είναι από 4, 6, 10 χιλιάδες χρόνια, νερό που παγιδεύτηκε ακόμα και εκατομμύρια χρόνια πριν, όταν δημιουργείται ο πλανήτης. Και το νερό όταν τέλειωσε. Άρα πρέπει να είναι η τελευταία μας λύση. Γι' αυτό πάμε συλλογή των βροχινών, καθαρισμός των γκρίζων νερών, επαναχρησιμοποίηση των μεγάλων κεφάλαιων στην περμακουλτούρα, το να επαναχρησιμοποιούμε. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολλά προσεκτικοί όταν σκεφτούμαστε για νερό. Ειδικά σε μια χώρα όπως την Κύπρο που πάμε που semi-arid σε arid πολλά σύντομα. Arid σημαίνει Ορδανία, Λίβανος, Σαουδική Αραβία, Μέση Ανατολή, έρημος. Άρα πρέπει να προσέχουμε.